Κύριε Δημητρακόπουλε, το τελευταίο διάστημα αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα. Καταρχάς είμαι 48 χρονών και έχω διαπιστώσει ότι κατά την επαφή έχω πόνο. Δεν έχω μπει όμως ακόμα στην εμεινόπαυση. Μήπως φταίνε οι κολπίτιδες που έχω περάσει στο παρελθόν? Αυτό συμβαίνει σε κάθε επαφή ή σποραδικά, άλλες φορές ναι, άλλες φορές όχι? Σε κάθε επαφή. Έχετε ιστορικό συχνών κολπίτιδων, υποτροπιάζοντες κολπίτιδες? Φυσικά, ναι. Φυσικά. Είναι ένας παράγοντας πολύ σημαντικός. Πέρα από αυτά θα πρέπει να ελέγξουμε και τον ορμονικό παράγοντα. Επίσης από το ιστορικό σας να δούμε αν έχετε υποβληθεί σε διάφορα χειρουργία, σε κάποιο τραυματισμό, από καφετήρα ή από κάποιον άλλο παράγοντα. Και άλλες περιπτώσεις που δεν νομίζω ότι είναι η περίπτωση δικιά σας, είναι πρόπτωση των πιελικών οργάνων, σπασμός, υπερτονία. Ακόμα μπορεί να παίζουν ρόλο κάποιες αλλεργίες, παραδείγματος χάρη αλλεργία στο λάτεξ, σε κάποια λιπαντικά ή ακόμα και κατάλληλα καθαριστικά. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε όλους αυτούς τους παράγοντες και σιγά σιγά να κάνουμε μια διερεύνηση και να αποκλείσουμε αυτούς που δεν είναι πιθανοί και να επικεντρώσουμε ουσιαστικά στους πιο πιθανούς παράγοντες. Ωραία. Και τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Ποια είναι η αντιμετώπιση? Πρώτα θα πρέπει να γίνει μια γυναικολογική εξέταση, να εξετάσουμε τον ορμονικό παράγοντα, να εξετάσουμε τον μικροβιακό παράγοντα, δηλαδή λοιμώξεις, ακόμα και από σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα, οι κολπίτιδες, που είναι πολύ σημαντικό, και εσείς η πρώτη σας σκέψη πήγε εκεί και δίκιο έχετε, είναι ένας πολύ συχνός παράγοντας. Και από εκεί και πέρα να καταστρώσουμε μια στρατηγική, αφού πρώτα κάνουμε σωστή διάγνωση και δούμε ποια ακριβώς είναι τα αίτια, να θέσουμε μια στρατηγική ώστε να τα αντιμετωπίσουμε με το πιο κατάλληλο τρόπο. Εγώ θα σας προτείνω μια σειρά από στρατηγικές και μαζί θα διαλέξουμε και με βάση τη συμβουλή μου, αλλά η τελική επιλογή είναι δική σας.